Εγώ δεν έχει συμβεί κάτι τέτοιο. Έχω κάποια κοινωνική θέση. Ποια θέση? Έχω κάποιο κύριο στη γειτονιά, σαν επαγγελματίας και γενικότερα. Ξέρουν ποιος είσαι. Δεν θα μιλάμε όλους τους συνεργαζόμενους μαζί μου. Γιατί φύρατε? Γιατί με απέλησε? Ναι. Γιατί τον είδα να αεροτροπεί πάνω στο Πατάρι με την κυρία Ευγενία Αναστασιάδου. Ο πρώην σύζυγός της είναι μάρτυρας υπέρ μου και έχει καταθέσει για αυτό το γεγονός και στο δικαστήριο. Ένα λεπτό. Και στο δικαστήριο. Ένα λεπτό. Είδατε τον εργοδότη σας να αεροτροπεί με την υπάλληλό του? Μάλιστα, πάνω στο Πατάρι. Δεν είναι η δουλειά δικαίωμά της είναι κάτω. Δικαίωμά του, μα δεν είναι ούτε γυναίκα. Μα το είπα. Ούτε γυναίκα μου, ούτε μάνα μου, ούτε αδελφή. Ένα λεπτό. Ναι. Μπορεί ο κύριος εδώ να ήθελε να ερωτοτροπεί με την κυρία που καταγγέλλεται. Που είναι εργαζόμενη. Δικαίωμά του, ναι. Διαμαρτυρήθηκε η κυρία ότι της δημιούργησε πρόβλημα? Όχι. Όχι. Είναι δικαίωμά του. Μα δεν ήταν η πρώτη φορά που το ήξερα. Εσείς τι δουλειά είχατε στο Πατάρι? Γιατί πήγαινα και έκανα τις συναλλαγές μου. Του έδινα τα λεπτά του. Τα λεπτά της πράξης που έκανα εγώ στο μαγαζί. Και η δουλειά της κυρίας ήταν κάτω, στο ισόγειο. Πείτε λοιπόν ότι είδατε κάτι τέτοιο. Μα δεν με νοιάζει. Ήταν αιτία απόλυσης. Αυτό ήταν ο λόγος. Γιατί είναι παντρεμένος και δεν θέλει να χωρίσει με την γυναίκα του. Ναι, αλλά αυτό που κάνετε. Μπορώ να πάρω το λόγο και διακριτιστεί κατ' επανάληψη διότι την παρενοχλούσε. Έχει κλέψει τα ένσημα και τα λεφτά. Έχει κλέψει τα ένσημα και τα λεφτά. Και την παρενοχλούσε. Της έχει κλέψει τα ένσημα. Καθημερινός. Την παρενοχλούσα, πώς το είπε? Ποια είναι η κυρία Λεμπέ? Πώς το είπε, κύριε? Είναι υπαλληλός. Ήταν υπαλληλός μου το διάστημα που ήταν ο κύριος... Πώς το είπε? Την παρενοχλούσατε σεξουαλικά. Σεξουαλικά? Μα την κυρία αυτή να είναι φίλος με τον άντρα της, φίλος με τους θείους της, την πήρα εγώ στη δουλειά και αυτά που λέει ο αλήτης, ο κλέφτης... Μπορώ, είναι θέματα, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Συγγνώμη, μπορώ, που δίνετε το λόγο. Εάν μου δίνετε το λόγο, παρακαλώ να μην μιλάω, κύριε Σταυρός. Είπα στη ζούγκλα των ανθρώπινων σχέσεων, αλλά για να ηρεμήσετε, πάμε να δούμε τι διάλογο. Μισό λεπτό. Πάμε να δούμε. Ναι, εγώ δεν έκανα διάλογο εγώ για την οικονομία του λόγου. Πάμε να δούμε τι έγινε στην Κάβα και αμέσως μετά θα δώσω το λόγο σε εσάς. Επιτρέψτε μου για να καταλάβουμε τι συμβαίνει. Ναι, μα δεν υπήρχε διάλογο εχθές. Με το που εμφανίστηκε το κανάλι, εγώ σηκωθήκατε. Θα το δείτε και θα το παρακολουθήσετε. Παρακαλώ. Καλησπέρα κύριε Κλέφτη, κύριε Ληστή, κύριε Αλήτη, κύριε Πατσαβούρα. Ο κύριος είναι. Ο κύριος είναι. Κύριε Ληστή, κύριε Αλήτη, κύριε Πατσαβούρα. Κύριε Αλήτη, κύριε Πατσαβούρα. Κύριε Αλήτη, κύριε Πατσαβούρα. Ο κύριος είναι. Ο κύριος είναι ο κλέφτης που με ταλαιπωρεί 3,5 χρόνια. Δεν μου δίνει τα λεφτά μου. Για ποιο λόγο να περάσουμε έξω? Γιατί είναι αλήτης. Γιατί είναι αλήτης. Μου χρωστάει. Εσείς από πού είσαστε? Από το Sky. Από την εκπομπή του Τριανταφυλόπουλου, ο κίτρινος τύπος. Εκεί που ξεφτιλίζονται άτομα σαν και εσένα. Μη με αγγίξεις, θα σε φάω. Μη με αγγίξεις, θα σε φάω. Γιατί είσαι αλήτης. Είσαι ένα χαμένο κορμί. Είχες γκόμενα την Ευγενία, την Αναστασιάδου και γι' αυτό με απέλυσες. Και τα ντομάτι και η γυναίκα σου σήμερα, ότι την είχες γκόμενα. Παλαιοαλήτη, χαμένο κορμί. Φώναξε το 100 να έρθει. Αυτό θέλουμε. Έχετε σχέση με τον κύριο? Ναι, βέβαια, εγώ ήμουν υπάλληλος 7,5 μήνες. Μου πια το ζουμί μου, μέχρι και τα δανεικά μου έχει φάει. Μέχρι και τα δανεικά μου για να καλύπτει επιταγές. Αφού σας τα έδειξα τα στοιχεία. Πάρε τηλέφωνο το 100, αν έχεις μούτρα. Αληθεύει ότι δίνατε από την Κάβα σας σε μαγαζιά? Στην εφορία, ναι, αυτά όλα. Χωρίς τιμολόγια. Με έχει πιάσει και παιδά. Αληθεύει ότι δίνατε εμπόρευμα από το μαγαζί σας χωρίς τιμολόγια, κύριε? Κύριε Αστερή, σε εσάς μιλάω. Υπάρχουν καταγγελίες για σας, δεν μιλήσατε? Καλά κάνετε, κύριε Υπουργέ. Ο άνθρωπος είναι αλήτης, τι να μιλήσει. Ο άνθρωπος είναι αλήτης και το BMW που κυκλοφοράει είναι παράνομο, είναι του αδελφού του. Του είχαν κάνει προσωποκράτηση στο τμήμα της Πεύκης. Χρωστάτε λεφτά στον κύριο? Μονάχα σε μένα, ναι. Μονάχα σε μένα, δεν μου χρωστάτε λεφτά. Και εσείς? Τις αποδείξεις ποια άδεια με τον κύριο. Θα μοιραστήσουμε την άποψή σας. Ναι, υπάρχουν καταγγελίες για σας. 23 Μαρτίου θα γίνει προσωποκράτηση του κύριου. Και κατάσχεση στη γυναίκα του. Συγγνώμη να σας ρωτήσω κάτι. Υπάρχουν καταγγελίες για σας. Ήμουν υποχρεωμένος να έρθω να ζητήσω την άποψή σας, κύριε. Υπάρχουν καταγγελίες? Βεβαίως, από τον κύριο. Βεβαίως, εκτός ο κύριος στις 23 Πρώτου, ο κύριος κατηγορείται για κάποια πράγματα που ίσως να μην ξέρετε. Είσαι για γέλια. Είσαι τόσο αλήτης. Ο κύριος κατηγορείται για κάποια πράγματα που ίσως να μην ξέρετε. Που ίσως να μην ξέρετε. Να μην ξέρετε. Είσαι για γέλια. Είσαι τόσο αλήτης που είσαι για γέλια. Εγώ θα σε φάω, στο έχω πει. Μετά από αυτό που είπα τη γυναίκα μου, θα σε φάω, θα σου φάω το λαρίκι. Που είπα τη γυναίκα μου, θα σε φάω, θα σου φάω το λαρίκι. Θα σου φάω το λαρίκι. Αυτό που είπα τη γυναίκα μου, θα σε φάω, θα σου φάω το λαρίκι. Και σαν και εσέναν θέλω 10, στο έχω πει.
και τον ψευδομάρτυρα που τον είχες εδώ πέρα και βέβαγα τις 25 μέρες φυλακή και αυτός στην εφορία θα πάει. Ο Τσιαμπόκαλος ο Γεώργιος. Δεν φεύγω κύριε, εγώ Μπράβο σου. την άποψή σας θέλω. Παναφέρεις τους μπράβο σου, παναφέρεις. Αχ, θα σε ξεφτυλίσω ρε, αλήτητε, κλέφτη. Αφού είσαι ληστής και όλη η γειτονιά το ξέρει τους αλήτες. Όλη η γειτονιά το ξέρει ότι είσαι ένας αλήτης, ένα χαμένο κορμί. Όλη η γειτονιά το γνωρίζει αυτό. Παναφέρεις τους μπράβο σου. Τους μπράβο σου παναφέρεις. Όποιον αναφέρεις, εγώ θα σε φάω. Τα λεφτά μου θα τα πάρω. Όλα θα στα πάρω τα λεφτά μου. Υπάρχουν καταγγελίες για σας. Γιατί είσαι κλέφτης και αλήτης. Πήγαινε να φέρω ποιον θέλεις. Ελάτε εδώ, υπάρχουν καταγγελίες για σας. Ελάτε εδώ, πού πάτε. Υπάρχει ένας που να του χρωστάω μία δραχμή. Που να μην τον έχεις κλέψει. Ο κύριος. Γιατί είσαι κλέφτης. Ο Του κύριος. πήρατε δανεικά. Μη φωνάζετε. Όχι. Όχι. Θα σε φάω μες στην εκπομπή. Θα σε φάω μες στην Όχι, εκπομπή. Θα σε φάω μες στην εκπομπή. Όχι, όχι. Και κατηγορείς ότι σε έχω δει. Ένα λεπτό. Θα σε πάρω κάτω και θα σε πατάω. Βεβαίως και δικάστηκε σε 25 μέρες φυλακή. Γι' αυτό, για την ψευδομαρτυρία σου που δικάζεις επί του μηνός. Ένα λεπτό. Ωραία, θα Ένα τα λεπτό. πω με την ησυχία μου. Ωραία, θα Ένα τα λεπτό. πω με την ησυχία μου. Θα τον εφάω στο τέλος. Τον έχω για πρωινό. Σαν και αυτό να θέλω 10. 10. Τον περνάω 10 χρόνια, έχω 5 εγχειρήσεις στα γόνατα, αλλά σαν και αυτό να είναι, θέλω 10 κύριε Διαταφυλόπουλε. Πόσα του δανείσατε.